Να μάθω να ψιθυρίζω. Δυνατά, κανονικά. Πάπατα ή πάπατα. Μιλάμε έτσι. Μιλάμε κανονικά. Για να μας ακούσουν όλοι. Τι λέμε στους ανθρώπους? Πάπατα ή πάπατα, εκεί. Με χαμηλή φωνή, αλλά μπορείτε ακόμα να ακούσετε το ηχόχρωμα της φωνής. Ο μύβη, ο εμάι βοηό. Μιλάμε πιο σιγά. Μιλάμε πιο σιγά. Για να μην ενοχλούμε τους ανθρώπους. Συγγενείς, φίλους υπεραστικούς. Σε μύβη, μισή φωνή, εμεμεμεμ. Σε πραγματικό ψίθυρο, δεν μπορείτε πλέον να ακούσετε το ηχόχρωμα των φωνών. Τσούτσο τι ψιθύρισε. Μιλάμε τόσο απαλά. Μιλάμε τόσο απαλά. Ότι αν κάποιος μας ακούσει, θα νομίζει ότι είναι ο άνεμος τσούτσοουτι τσούτσοουτα, τσεχούτ.